Speak. Speak, Nala. Speak. Hop, hop, hop. Hop, hop. Κάτσε. Spin. Spin, Nala, spin. Μπράβο. Κάτσε. Κάνεις. Κάτω. Κάτσε. Speak. Μείνε. Να έλα εδώ. Κάτσε. Εντάξει, Νάλα. Καλό σκυλί, Νάλα. Μπράβο, ωραία το μπιφτέκι. Ωραία το κορίτσι, το ουρίδι μου. Πάει το μπιφτέκι. Πού είναι το μπιφτέκι, κάτσε. Speak. Μπράβο, Νάλα. Κάτω. Hop. Νάλα. High five, Νάλα. High five. Μπράβο, Νάλα. High five. Hello. Hi. Νάλα, bye. High five. Μπράβο.